Προφανώς όλοι έχετε ακούσει το θόρυβο που γίνεται για τα σπιτάκια ανακύκλωση στις πλατείες. Όμως ενδεχομένως αυτό το οποίο δεν γνωρίζετε είναι ότι έρχονται νέα σπιτάκια ανακύκλωσης, νέο σύστημα, αυτή τη φορά έξω από τα σούπερ μάρκετ. Ας πούμε πολύ σύντομα τι σημαίνει αυτό, γιατί μας αφορά όλους. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έθεσε στο πλαίσιο του περιβαλλοντικού της δικαίου για την πράσινη μετάβαση έναν στόχο σε όλα τα κράτη: να πετύχουν ανακύκλωση στο 90% των μπουκαλιών των συσκευασιών ποτού. Η Ελλάδα, για να πετύχει αυτό το στόχο, επέλεξε το λεγόμενο σύστημα εγκυοδοσίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάθε φορά που αγοράζουμε ένα μπουκάλι νερό, ένα αναψυκτικό και πηγαίνουμε στο ταμείο, θα δίνουμε κάτι παραπάνω, περίπου στα 10 λεπτά. Αυτό δεν έχει καθοριστεί ακόμη, το οποίο θα παίρνουμε πίσω όταν επιστρέφουμε στον οικίσκο ανακύκλωσης άδεια τη συσκευασία. Αυτό δεν είναι φόρος. Αυτό θα είναι τα δικά μας χρήματα, τα οποία θα κάνουν μια βόλτα και θα ξαναγυρίζουν πίσω. Στα χαρτιά μπορεί να ακούγεται πολύ ωραίο, γιατί είναι για καλό σκοπό. Είναι για την ανακύκλωση. Όμως έχει δύο όψεις. Πρώτον, πράγματι θα ανακυκλώνονται ενδεχομένως περισσότερες συσκευασίες. Δεύτερον όμως, όταν θα πηγαίνουμε στο ταμείο θα πληρώνουμε περισσότερο. Θα το παίρνουμε μεν πίσω, αλλά θα πρέπει να φυλάμε αυτές τις συσκευασίες στο σπίτι σαν θησαυρό και να τις επιστρέφουμε μετά άδειες στο σύστημα ανακύκλωσης. Το ερώτημα είναι, γιατί το θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση τόσο πολύ? Για την προστασία του περιβάλλοντος. Ας πούμε όμως και τα ψηλά γράμματα. Αν ένα κράτος μέλος σήμερα δεν ανακυκλώνει αρκετά, υποχρεούται να καταβάλει 80 λεπτά για κάθε κιλό πλαστικής συσκευασίας που δεν ανακυκλώνεται. Και αυτά μπαίνουν μέσα στον ευρωπαϊκό προϋπολογισμό. Κάποιοι λένε λοιπόν ότι αυτό όντως είναι ένα κίνητρο για ένα καθαρότερο περιβάλλον. Κάποιοι άλλοι όμως λένε ότι είναι ένας έξυπνος τρόπος για να μαζεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση χρήματα. Εσείς τι λέτε?